και για τα essential και για τα important entities ταυτίζονται σε ένα ποσοστό που ξεπερνά το 98-99%. Είναι σχεδόν 20%. Υπάρχει λογική πίσω από αυτό. Για παράδειγμα, λογική είναι το ότι η κυβερνοασφάλεια αγγίζει ζητήματα εθνικής ασφάλειας και πρακτικά το objective εδώ είναι το business continuity του κράτους. Δεν είναι αν ο πελάτης είναι έτοιμος, οι επιχειρήσεις, είναι αν εμείς είμαστε έτοιμοι. Οπότε, όλοι που καθόμαστε εδώ στο δωμάτιο σήμερα, πόσοι από εμάς πιστεύουμε ότι είμαστε έτοιμοι σαν εταιρείες cyber security. Σε σχέση με το να πάμε σε from scratch, brand new gap assessment κλπ. Γιατί είναι on top requirements σε πράγματα που σε μεγάλο βαθμό περνούν και συμπληρωματικά. Είναι σημαντικό επίσης το γνωστό SASE, Secure Access Service Edge. Δουλεύουμε με το Prisma Access και το Prisma Cloud. Αυτό που κάνει εκείνος είναι το identity governance. Το identity βλέπουμε ότι ακόμα δεν έχει καταλάβει η αγορά τη σημασία ότι πλέον security χρειάζεται και στο identity παρά και όχι μόνο τα συστήματα, τα δικτυακά ή οι services, τα cloud συστήματα. Να δίνουν τροφή για σκέψη και για τους επιχειρηματίες, για όλους τους τεχνικούς, για την εκπαίδευση και για όλους τους φορείς που ασχολούνται με την κυβερνοασφάλεια. Έρθουν σωστά του τελευταίου λεπτού και να ξεκινήσουν. Αυτό η γνώση λέει ότι δεν μπορεί να είναι κάτω από πάρα πολλές μέρες. Θα σου πω την Ακαδημία, η Ακαδημία καλείται να εκπαιδεύσει κόσμο και φυσικά δεν μπορεί σε περιπτώσεις κυβερνοασφάλειας. Πολύ περισσότερο μικρές επιχειρήσεις οι οποίες δεν έχουν τα κατάλληλα εργαλεία.